Κοχώρη στην οροσειρά της Πίνδου. Είναι μεγάλη μου τιμή. Με ρωτήσανε φίλοι τι σχέση έχεις εσύ με τα ποίηματα. Μα εγώ δεν γράφω ποίηματα. Επειδή στο διάβασα στα 15 μου χρόνια το Σταυραϊτό, μου άρεσε πάρα πολύ και συνεχίζω να το θυμάμαι. Και κάπου που μου το προτείνανε το είπα και συνεχίζουν οι προτάσεις. Όμως πάνω σε αυτό έχω να σας πω ότι ο ποιητής κατάγεται από εδώ, σε αυτό το χωριό, σε αυτό το αρχοντοχώρι, σε αυτό το σπίτι γεννήθηκε, εδώ έμαθε τα πρώτα του γράμματα. Είχε όμως βαριά κουβέντα, αγαπητοί μου πατριώτες, να πω για την οικογένεια. Είχε μεγάλη ευχή, αλλά και κατάρα η οικογένεια του Κρυστάλλη. Πρώτον, ο ποιητής γεννήθηκε για ποιητής και μόνο για ποιητής. Δεν έβλεπε τίποτε άλλο μπροστά του εκτός τα ποίηματα. Ήρναγε χωριά, βουνά, στάνες και μάζευε υλικό και έγραφε ποίηματα. Δεν άργησε όμως η δυστυχία, χάνει τη μάνα του και ο ποιητής με την μητριά του δεν τα έβρισκε καθόλου. Φεύγει από εδώ τελειώνοντας το σχολείο του και πηγαίνει στα Γιάννα που δραστηριοποιούταν ο πατέρας του ζωέμπορος. Και οι συνθήκες λένε ότι ήταν μεγάλος έμπορος για την εποχή του. Για που είχε όμως πολλές ατυχίες. Συγγνώμη, ακούγουμε? Πολύ καλά. Ο ποιητής συνεχίζει παρά τις ταλαιπωρίες που είχε να τρέχει. Λέει, κατέβαινε από τα Ζαγόρια κάποιο βράδυ αργά με μια παρέα και πέφτουνε πάνω σε μια στάνη νύχτα. Τους περιμένανε τα σκυλιά. Να που ήταν η στάνη του ακρίβου, θα περάσουμε καλά λένε. Μάζευε συλλογείο ο άνθρωπος, μάζευε για να γράψει ποίηματα ο ποιητής Κρυστάλλης. Από τα πολλά όμως που έγραψε, να που η τύχη του δεν ήθελε να είναι ένας απλός ποιητής, αλλά κάπως το ήθελε λίγο ριγαφεραίος. Και μέσα από τη εσκέ του Άδου που έγραψε για τη μάνα του, συνέχισε να γράφει για την σκλαβωμένη πατρίδα του. Έπεσε στα χέρια του διαβόητου Μαργαρίτη από την Αδέλα Γρεβενών, που ήταν πρόξενος της Ρουμανίας, και τον προτείνει στον πατέρα του να τον πάρει στη Ρουμανία να τον κάνει μεγάλον άνθρωπο. Ίσως να ήταν καλός ο σκοπός του. Αφού τον στέρισε, δεν του τον έδωσε, εκείνος ο διαβόητος νευριάζει και καταγγέλνει τον διοικητή Τούρκο στα Γιάννενα. Εκείνος με τη σειρά του δίνει εντολή να τον συλλάβεται. Ο ποιητής στο σχολείο ψάχνει η αστυνομία να τον βρει. Συγγνώμη, κάποιοι τα ξέρετε, αλλά είναι και κάποιοι μπορεί να μην τα ξέρουν. Περίπου σας λέω αυτά που είναι, γιατί τα έχω διαβάσει αρκετές φορές, μου είχαν αρέσει πάρα πολύ. Είναι ο συγκεκριμένος ποιητής. Λοιπόν, πάει η αστυνομία στο σχολείο, ο δάσκαλος με κάποιους τρόπους έδωσε αποσιολόγιο, είναι δεν είναι, τον έδιωξε από εκεί να φύγει στη στιγμή και λέει ο Καχρημάνης, σε απλή συζήτηση για τον Κρυστάλλη, γιατί εγώ που πήγαινα και άνοιγα κουβέντα για τον Σεράκο, πάνω στον Κρυστάλλη κατέληγα. Και θα καταλήγω. Λέει ότι τον κρεμάσανε σε πηγάδι για να αποφύγουν τη σκέψη ότι μπορεί ο Κρυστάλλης να έχει στο νερό φυσικά, για να μην δώσουν την εντύπωση που είναι, τον ψάχνανε. Λυσιάξανε η αστυνομία οι Τούρκοι να βρούνε τον Ρίγα. Έτσι, Ριγαφεραίο δηλαδή. Γιατί δεν στάθηκε ο ποιητής στη εσκέ του Άδου. Ήταν η αφορμή για να πάει στη σλαβωμένη πατρίδα του με τον δικό του τρόπο. Ο ποιητής, κατατρεγμένος, κυνηγημένος, φεύγει διωγμένος και προετοιμασμένος μυστικά και κρυφά για την Αθήνα για να γλιτώσει τη σύλληψη από τους Τούρκους. Αποτέλεσμα, στην Αθήνα ποιος τον περίμενε, ποιος ήταν αυτός που του είπε καλώς ήρθες? Κανένας. Παρότι και το κυνηγητό του, το τρέξιμο και στη συνέχεια η καταδίκη του 25 χρόνια στη Βαγδάτη ήταν για εθνικό θέμα. Κανένας δεν τον πλησίασε. Μόνος του πορεύτηκε και διάβαζε και έκανε τη συλλογή όσο μπορούσε και από εκεί για να γράψει τα ποίηματά του. Βέβαια, ο ποιητής ήταν γεννημένος για ποιητής. Δεν κοίταξε τίποτε άλλο στον δρόμο του από αυτό. Όταν άρχισε να γράφει κάποια από τα ποίηματα και άρχισε σιγά σιγά να δίνει και αυτό σε διαγωνισμούς, σε αξιώσεις και τα λοιπά, αξιολογήσεις, για που άρχισαν τα προβλήματα των συναδέλφων του Ρεπτογίδοβο σχολή. Πού μας βγήκε εδώ αυτός μπροστά, τι είναι αυτά που μας κάνει να πούμε. Και αυτός από τη μεριά του λέει,
Τώρα κατάλαβα και εγώ την φιλολογική μου αξία που απέκτησα εχθρούς από φθόνο. Μέσα στη χαρά του ο ποιητής ήθελε κάπως να δει την πατρίδα του που ήταν δύσκολο και λέει ήταν άμμος σταυραϊτός να ανέβαινα το αψίλου, να ενάντιβα τη λιάκορα κατάκορφα στη ράχη, να έρχνα εκεί στη μια ματιά, να αγνάντιβα τον πίντο. Αυτό ήταν το μεράκι του, να αγνάντιβε την αδυναμία του τον πίντο. Αυτό βέβαια δεν έγινε ποτέ. Ο ποιητής συνέχιζε μέχρι που κάποια μέρα εκεί που άρχισε να ανθίζει και αυτός, να η αρρώστια του που την είχε ήδη κληρονομήσει από τη μάνα του, άρχισε ξανά να ζωντανεύει το κορμί του. Οπότε με το ένα χέρι έπαιρνε τα φάρμακα και με το άλλο έγραφε ποίηματα. Ήταν γεννημένος για ποιητής. Τρέχει δεξιά και αριστερά για να μπορέσει να γιατρευτεί, αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερνε. Η αρρώστια του τον είχε ειδοποιήσει για τα καλά ότι από τη ζωή θα φύγει. Πήγε στη δεξιά αριστερά, πήγε στην Κέρκια τελευταία του που ήταν, ούτε και η υγειά του τον πήγαινε. Οπότε ο ποιητής με τι τρόπο μπόρεσε και επικοινώνησε με την αδερφή του στην Άρτα και της λέει με παραλάβεις στην Κόπερνα με το τάδι βαπόρι θα έρθω. Πήγε εκείνη και τον περίμενε. Κατεβήκαν όλοι οι επιβάτες, ο Κωστάκης, ο αδερφός, όχι να, γιατί για αυτήν δεν την ενδιέφερε να ήταν ποιητής, ήταν ο αδερφός της. Την πλησιάζει ένας ναύτης, της λέει, περιμένετε κάποιον. Ναι, λέει, πάνω είναι κάποιος που αν δεν βοηθηθεί δεν μπορεί να κατέβει. Πήγαινε πάνω, είδε κάποιον, δεν έδωσε σημασία ότι αυτός θα μπορούσε να είναι ο αδερφός της, ο Κωστάκης, να είναι πετσί και κόκαλο που έφυγε στα 20 χρόνια Λιβεντόπουλο, κατατρεγμένος νύχτα μέρα και τώρα έφτασε να μην μπορεί. Δυστυχώς ήταν έτσι. Τον πήρε από το χέρι, τον κατέβασε και τον πήγε στο σπίτι μετά από λίγο καιρό, με λίγες μέρες, λίγες ώρες, να πεθάνει και να αφήσει την τελευταία του πνοή στην Άρτα. Όποιος πάει στο νεκροταφείο της Άρτας, πίσω από το εκτισάκι είναι το μνήμα του και η πλάκα εκεί, Κώστας Κρυστάλλης, αγαπητοί μου. Τώρα θα σας απαγγείλω το ποίημα του Κρυστάλλη, που όπως προείπα, στα 15 μου χρόνια το πρωτοδιάβασα, κάπου μου έπεσε το βιβλίο του «Τα άπαντα Κρυστάλλη» και από τότε το θυμάμαι και το λέω και θα το λέω. Και ξεκινάει ο ποιητής και λέει «Από μικρό και από άφαντο πουλάκι σταυραϊτέ μου, παίρνεις κορμί με τον καιρό και δύναμη και αέρα και απλώνεις πύχες στα φτερά και πιθαμές στα νύχια και μες στα σύννεφα πετάς, μες στα βουνά ανεμίζεις, φωλιάζεις μες στα κράκουρα, συχνομελάς με τα άστρα, με την βροντή ερωτεύεσαι και απειδρομάς και παίζεις με τα άγρια στροπέλαγα και βασιλιά σε κράζουν του κάμπου τα πετούμενα και του βουνού οι πετρίτες. Έτσι γεννήθηκε μικρός και ο πόθος μου στα στήθη και από άφαντο και από άπλερο πουλάκι σταυρατέ μου. Μεγάλωσε, πήρε φτερά, πήρε κορμί και νύχια και μου ματώνει την καρδιά, τα σωθικά μου σκίζει. Όλιασε βαθιά βαθιά αστάσα στο κορμί μου και έγινε τώρα ο πόθος μου αϊτό στοιχείο και δράκος και ζέρισα να περπατώ στο κάμπο τα λιοβόρια. Το ψήλου θέλω να ανεβώ, να αράξω θέλω αϊτέ μου μες στην παλιά μου κατοικιά, εδώ στην πρώτη τη φωλιά μου θέλω να αράξω στα βουνά, θέλω να ζω με σένα, θέλω το ανήμερο καπρί, το αρκούδι, το πλατώνι, καθημερινή μου και ακριβή να το έχω συντροφιά μου. Θέλω η βρυσούλα, η ρεματιά, παλιές γλυκές μου αγάπες να μου προσφέρουν γιατρικά τα αθάνατα νερά τους. Και θέλω να έχω στρώμα μου, να έχω και σκεπασμά μου, το καλοκαίρι τα κλαριά και το χειμώ τα χιόνια. Φρονάρια από αγριοπίνερα, φουρκάρες από ελάτια, θέλω να φτιάχνω στιβανιές και απάνω να πλαγιάζω, να ακούω τον ήχο της βροχής και να γλυκοκοιμιέμαι. Από ημερόδεντρον αϊτέ θέλω να τρώω βελάνια, θέλω να τρώω τυρί ελαφιού και γάλα από άγριο γίδι. Θέλω να ακούω τα νύχια σου να τα τροχά στα βράχια, να ακούω την άγρια σου κραυγή, τον ίσκιο σου να βλέπω.
Θέλω, μα δεν